Καλό ταξίδι, λέω εγώ, τέτοια, ότι είναι οι αστάθμητοι παράγοντες. Μέσα στην Τουρκία, η Τουρκία τελικά αυτό η πόλη εκεί πέρα δικιά μας είναι. Φοβερή. Μου φαίνεται έφαγε και ένα μάθημα και ο Ερντογάν. Τι? Έφαγε ένα μάθημα και ο Ερντογάν. Τι μάθημα? Άμα θέλει τίποτα νησιά, βάζουμε μπροστά. Στην πρώτη γραμμή, Παπα-Νικολάου, Πρίντεζη, Μάτζαρη, Ναι. Αγραβάνη, όλους τους Έλληνες, έτσι. Και κάνουν τα πίσω πάνω. ο αρχιστράτηγος ο Σπανούλης, ωραία. στα πλευρά η θύρα 7, Ναι. έλα να μας πάει στο νησί. Κάτε ένα αλέφαντο. Έλα να μας πάει στο νησί, Ερντογάν. Άσε ρε. Ποιο νησί απ' όλα, πολλά. Ξέρω εγώ κάτι, Τίποτα, άστες, τα ρε. ίμια. Όλο γαυγίζουν αυτοί. Ρε, άσε να πάω να... Όλο γαυγίζουν, Δεν πω εντάξει. καμιά λέξη, δεν θέλω να βρίζω. Σε παρακαλώ τώρα με πήγες στα Λοιπόν, γεωπολιτικά, περίμενε όχι. τώρα, εντάξει. Γιατί Σιγκούρικα είναι η δικιά μου. Κωνσταντινούπολη, δικιά μας πόλη είναι. μας είναι, Ναι, μπράβο. εντάξει. Αυτό είμαστε. είπα, κουμπαράκι. Τα αποδεικνύουμε και όποτε πηγαίνουμε. Τέλος πάντων, Νιώθουμε φοβερό ότι είμαστε στο σπίτι μας, όχι αυτά που λένε οι άλλοι και τέτοια. σωστό. Εμείς σαν Έλληνες, μόλις πάμε εκεί και σαν Ολυμπιακοί, νιώθουμε ότι είμαστε στο σπίτι μας και κερδίζουμε. Αυτό είναι. Γιατί είναι και το σπίτι μας.